Καλή σας μέρα. Καλώς τον. Πώς είδε ήταν τα πράγματα. Ήταν ο κύριος. Εντάξτε, αυτό είναι ένα ερώτημα. Πιστεύουμε ότι είναι ο κύριος, αλλά κρατάμε σοβαρές επιφυλάξεις. Σοβαρές επιφυλάξεις γιατί δεν ξέρουμε το ιστορικό της περιοχής. Βεβαίως, το γεγονός ότι εκδηλώθηκαν 14 δονήσεις πάνω από 3 βαθμούς από τις 12 παραδέντατο μέχρι τώρα, αυτό είναι θετικό γιατί εκτονώνεται η σεισμική δραστηριότητα. Mm-hmm. Αλλά βεβαίως η σεισμική διαδικασία είναι σε εξέλιξη. Οπότε θα πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ και κυρίως δεν θα πρέπει να μένουμε μέσα σε σπίτια τα οποία έχουν υποστεί βλάβες. Δεν θα πρέπει να ουσιαστικά να περνάμε, να διαρχόμαστε κάτω από σπίτια και βέβαια να συντονιζόμαστε με τις οδηγίες των αρχών με τις οποίες είμαστε σε συνεχή επαφή από τις 12 παραδέντα το βράδυ. Το ναι. Σημείο που χτύπησε το γνωρίζουμε. Κοιτάξτε, είναι ένα ρήγμα το οποίο έχει μια διεύθυνση βόρεια-ανατολική ή νότιο-δυτική. Mm-hmm. Ένα ρήγμα το οποίο δεν είχε δράσει στο πρόσφατο παρελθόν και το οποίο δίνει συνεχώς αυτές τις τονίσεις οι οποίες διατάσσονται, τα επίκεντρα διατάσσονται κατά μήκος αυτού του ρήγματος σχεδόν. Έχουμε να κάνουμε μια τεκτονική δομή η οποία δεν μπορεί να δώσει πολύ μεγάλο σεισμό. Βεβαίως στην περιοχή προς την Οχρίδα και προς τις Πρέσπες το σεισμικό δυναμικό είναι μεγάλο, αλλά είναι σε ικανή απόσταση και δεν είναι μέσα στον ελληνικό χώρο. Mm-hmm. Πιστεύουμε ότι όλα θα πάνε καλά. Επιφυλάξεις γιατί κρατάτε ωστόσο. Σοβαρές επιφυλάξεις. Είναι σε εξέλιξη η σεισμική ακολουθία και είναι επιστημονικό να υπερεξοφλήσουμε μέσα στις πρώτες ώρες πώς θα διαμορφωθεί η σεισμική δραστηριότητα. Είναι κάτι σαν να προβλέπουμε σεισμούς που είναι αδύνατο. Έτσι και αυτό δεν μπορούμε να το προβλέψουμε, να το προγνώσουμε. Συνεπώς κρατάμε αυτές τις επιφυλάξεις. Αν και προσωπικά πιστεύω ότι είναι ο κύριος σεισμός, αλλά αυτό είναι μια τελείως προσωπική άποψη, χωρίς να και θα έλεγε κανένας αντιεπιστημονική και αντιδιολογική. Αλλά λόγω της εμπειρίας θεωρώ ότι πιθανότατα είναι το πρώτο σεισμός. Ο κύριος Γιαννάκης, ο δήμαρχος της περιοχής, μας είπε ότι είχε πολύ βουητό και ένταση, αλλά και πολύ μικρό εστιακό βάθος. Αυτό είναι επόμενο, γιατί το εστιακό βάθος είναι μικρό. Πόσο και όταν έρχονται τα σεισμικά κύματα στην επιφάνεια, μετατρέπονται και σεισμικά κύματα. Συνεπώς, είναι αυτονόητο ότι να έχουμε ένα κοντινό σεισμό σε πεδίο και σε μικρό εστιακό βάθος να έχουμε όλα αυτά τα φαινόμενα. 3 χιλιόμετρα ήταν, έτσι. Πολύ, πολύ μικρό. Καλημέρα, πρόεδρε. Καλημέρα.